Τι κοιτάτε ρε, βοηθάτε λιγάκι. Τι κοιτάτε ρε Νικόλα. Έχω άγχος. Ποιος την παράγγειλε ρε τόσο μεγάλη. Λοιπόν, είμαστε όλοι εδώ. Μα αφού ήσουν δεν έχει έρθει ακόμα, πήγε να πάρει το ψεύδινο τέτοιο. Μα σε Μα τι με τραβάς, Μάνθο. Μα τώρα ήταν ωραίο μόνος σου στα προφίλ μέσα στο ξεροβόρι να διαβάζει βυζαντινά. Γιατί μόνος μου, δεν ήμουν μόνος μου, είχα ακροατές. 5-6 διανοούμενοι πρέπει να ήταν. Δεν ήταν διανοούμενοι, Κωνσταντίνε. Ήταν αλλοδαπή άστοχοι που νόμιζαν ότι είσαι ο Αβραμόπουλος και θα φέρει συσίτιο. Άσε τώρα. Γελάτε εσείς. Θα φροντίσω εγώ από αύριο να σας βγει το γέλιο ξινό. Δεν θα υπάρξει αύριο, αφού σε λίγα δευτερόλεπτα παπαλά. Άντε πάλι, σκάσε μωρή. Έλα, Σιωπή, αρχίζει το final countdown. 5, 4, 3,